Αγαπημένο μου ημερολόγιο. Νιώθω ότι εγώ και ο αδερφός μου, ο Δημοσθένης, πρέπει να δράσουμε και μάλιστα γρήγορα. Ο νταΐς του σχολείου, ο Ηρακλής, πειράζει, κοροϊδεύει και απειλεί άλλους μαθητές. Με έτοιμη τη δικαιολογία στο στόμα, δεν γίνεται φανερή η άσχημη συμπεριφορά του. Η παρέα του διασκεδάζει με τα πειράγματά, αλλά κάποιοι μαθητές υποφέρουν. Δεν ζητάνε τη βοήθεια των δασκάλων, είτε γιατί φοβούνται το χειρότερα, είτε γιατί είναι τόσο καλός ηθοποιός ο Ηρακλής, που πάντα καταφέρνει να πείθει τους άλλους ότι αυτός δεν έκανε τίποτα άσχημο. Θα προσπαθήσουμε να τους βοηθήσουμε και θα δώσουμε στον Ηρακλή ένα καλό μάθημα. Θα τον κάνουμε να καταλάβει ότι η χαρά δεν κρύβεται στον φόβο των άλλων. Κορίτσια, τι να παίξουμε? Εγώ λέω βόλεϊ. Να παίξουμε καυτή πατάτα. Όχι, το παίξαμε χθες. Εγώ λέω να κάνουμε πασούλες. Ναι! Όχι ρε παιδιά. Εντάξει, θα παίξω κι εγώ. Πιάσε ελευθερία. Το πιάσα. Έλα, κοίτα. Πιάνε το φέρει. Βαλέρια. Που λέγαμε. Θα την τελειώσω και θα βάλω μερικές ακόμα λεπτομέρειες από τη φαντασία μου, εσύ? Εγώ θα βάλω ουράνιο τόξο, γρασίδι, δεντράκια και λουλούδια. Και εγώ είπα να βάλω κι άλλα βουρφίνια, εσύ? Εγώ θα βάλω ένα ουράνιο τόξο, γρασίδι και λουλούδια. Ωραία. Τι θα έβαζες εσύ? Εγώ θα έβαζα λουλούδια, καρδούλες και κάτι άλλο οπωσδήποτε. Κορίνα, πιάσε! Ελευθερία σώπητε! Σένα! Βαλέρια, κάσα! Πάρ' το, σου το χαρίζω. Όσα βιβλία και μου πάρεις, θα βρω κι άλλα να διαβάσω. Αυτό σου τα χαρίζω, διάβασε τα κι εσύ, είναι τα αγαπημένα μου. Παιδιά, πάμε, δεν έχει πλάκα. Αχ, αγαπημένο μου ημερολόγιο. Αν ήξεραν όλοι το κόλπο που χρησιμοποιεί η ελευθερία για να αντιμετωπίσει τα πειράγματα του Ηρακλείου. Ένα κόλπο που της το έμαθε ο παππούς της. Ο Ηρακλής
δεν θα μπορούσε να πειράξει κανένα, γιατί θα διαφορούσαν όλοι και ο Ηρακλής θα ήταν ένας ανίσχυρος νταΐς. Σε παρακαλώ, Ηρακλή, πάνε στη σειρά σου. Σε παρακαλώ, Ηρακλή, δεν συγγνώμη. Άκου Ιωάννη, αύριο θα φέρεις ένα ταπεράκι με φακές και εμείς θα δώσουμε ένα πολύ καλό μάθημα στον Ηρακλή. Μην το φοβάσαι, δεν είσαι μόνος, ζήτα βοήθεια από κάποιον μεγάλο. Είναι δύναμη να ζητάς βοήθεια. Αύριο θα δεις όμως τι πλάκα θα πάθει ο Ηρακλής. Αγαπημένο μου ημερολόγιο. Σήμερα στην τραπεζαρία. Όλοι γελούσαν με τον Ηρακλή, γιατί ο Δημοσθένης τον έλουσε με τις φακές του Ιωάννη. Μέρες τώρα ο Ηρακλής τον παραενοχλεί. Του κάνει αειδιαστικές γκριμάτσες και του λέει ότι αν το πει σε κάποιον θα τον κάνει να φάει όχι φακές αλλά ξύλο. Ο Ιωάννης το πιστεύει, φοβάται να αντιδράσει και κάθε φορά που βλέπει τον Ηρακλή μαζεύεται τρομοκρατημένος, μέχρι που ο Δημοσθένης τα κατάλαβε όλα. Ο Ιωάννης τότε του εμπιστεύτηκε πόσο άσχημα νιώθει με αυτά τα πειράγματα. Ο Δημοσθένης του είπε να μην φοβάται, γιατί τώρα δεν είναι μόνος, αλλά έχει και έναν καλό βοηθό που θα δώσει στον Ηρακλή ένα καλό μάθημα, για να καταλάβει επιτέλους ότι το πείραγμα πονάει. Ήταν αλήθεια τόσο αστείο το θέμα με τις φακές να τρέχουν πάνω στον Ηρακλή, που όλοι ξεκαρδίστηκαν. Αν και εγώ να σου πω την αλήθεια, το λυπήθηκα λίγο. Τον φοβάσαι, Ηρακλή? Κατάλαβες τώρα, Ηρακλή, πώς νιώθουν τα μικρά με όλα αυτά που τους κάνεις? Τι τους κάνω ακριβώς? Εγώ απλά πλάκα κάνω. Όταν κάνεις κάποιον να φοβάται, δεν λέγεται πλάκα, αλλά εκφοβισμός. Τώρα πώς νιώθεις? Τον φοβάμαι γιατί μου θυμίζει τον αδερφό μου που μου παίρνει τα πράγματά μου, μου παίρνει το χαρτζηλίκι, με κλειδώνει στο δωμάτιο και με απειλεί ότι αν το πω στη μαμά θα μου κάνει χειρότερα. Καταλαβαίνω τώρα γιατί φέρεσαι έτσι στα άλλα παιδιά. Ένιωθα δυνατός. Ήθελα να δείξω στους φίλους μου ότι δεν φοβάμαι. Δυνατός δεν είναι αυτός που κάνει στους άλλους κακό. Νομίζω ότι μπορώ να σε βοηθήσω, αρκεί να μην ξαναπειράξεις τα μικρά. Έχω μετανιώσει για τη συμπεριφορά μου. Θα γίνεις ο βοηθός τους. Δεν θα πιστέψουν στην αρχή, αλλά είναι στο χέρι σου να τους πείσεις ότι άλλαξες. Και εσύ και η ομαδούλα σου. Μου το υπόσχεσαι? Ναι, θα το κάνω. Πάμε τώρα στον αδερφό σου. Δεν είσαι μόνος σου πια, έχεις εμένα για βοηθό σου. Θα σταθείς μπροστά του και θα του πεις να σταματήσει αμέσως την άσχημη συμπεριφορά του και να σου ζητήσει συγγνώμη. Και τι, αυτό θα πιάσει? Και αν μου κάνει χειρότερα? Σίγουρα θα τον ξαφνιάσει. Θα δει ότι δεν τον φοβάσαι, ότι είσαι δυνατός
και αν συνεχίσει να βρεις τη δύναμη να το πεις στη μαμά σας. Θα προσπαθήσω. Τι κάνεις πια, με βασανίζεις, σταμάτα να με παίρνεις το χαρτζηλίκι, γιατί στο σχολείο δεν έχω να φάω. Το χαρτζηλίκι σου πλέον είναι δικό μου. Σε προειδοποιώ, σταμάτα, αλλιώς θα το πω στη μαμά. Και δεν σε φοβάμαι πια. Όχι, δεν θα το κάνεις. Γεια σας, Μπαμπά, όχι, μου παίρνει το χαρτζηλίκι μου. Γιατί, παιδί μου? Ψέματα λέει. Λέει ψέματα. Δεν λέω ψέματα, τα έχει στην τσέπη του. Να μου τα δώσει τώρα. Δεν γίνεται να μένω νηστικό στο σχολείο και να αναγκάζομαι να παίρνω φαγητό άλλων παιδιών. Τέρμα, φτάνει πια. Αληθεύουν αυτά που μας λέει? Γιατί, παιδί μου? Γιατί μόνο αυτόν αγαπάτε. Μόνο αυτόν ακούτε και προσέχετε. Η αγάπη μας για εσάς είναι πολύ, πολύ μεγάλη. Και θα το δείχνουμε αυτό όσο πιο πολύ μπορούμε από εδώ και πέρα. Θέλετε να φτιάξουμε ένα πρόγραμμα με δραστηριότητες και βόλτες και παιχνίδια που θα συμμετέχουν όλοι? Και να βάλουμε στο ψηλά αυτά τα φιβερά που ακούστηκα τώρα. Θα είμαστε πάντα δίπλα σας. Θα μας υποσχεθείτε ότι θα μας τα λέτε όλα. Σας το υποσχόμαστε. Σας το υποσχόμαστε. Αγαπημένο μου ημερολόγιο. Εγώ και ο Δημοσθένης τα είπαμε όλους τους φίλους μας και θέλησαν να μας βοηθήσουν. Γράφουμε καθημερινά συνθήματα και βοηθάμε τους φίλους μας να σπάσουν τη σιωπή. Τους μαθαίνουμε το κόλπο της ελευθερίας, το κόλπο της αδιαφορίας απέναντι στον εκφοβισμό. Καταλαβαίνουν όλοι ότι οι λέξεις έχουν δύναμη. Μπορούν να πληγώσουν, αλλά μπορούν και να θεραπεύσουν. Ο Ηρακλής έγινε ο κολλητός μου φίλος, αλλά και ο πολύτιμος βοηθός των μικρών μαθητών. Τελικά ο μικρός μας Δαΐς έγινε ο πιο χαρούμενος μαθητής του σχολείου.